Hello everyone, και σήμερα βρισκόμαστε στο Circuit 27 στην Θεσσαλονίκη. Μια ολοκαίρια πίστα, δεν έχει ούτε 10 μέρες που άνοιξε και πήγα, εννοείται, για να δω πώς είναι, να πω εντυπώσεις, να πω τα θετικά που είδα, τα αρνητικά που είδα και να περάσουμε και καλά. Όπως βλέπετε είμαστε στα kart μαζί με την ομάδα της GSR, έτυχε και μπήκαμε στο ίδιο session και θα δείτε στην αρχή πόσο καλά οδηγάνε και πόσο ανταγωνιστικά οδηγάνε και στη συνέχεια το πόση διαφορά έχουν τα kart δυστυχώς. Όπως και να έχει, θα σας μιλήσω και λίγο για το layout που θα ακολουθήσουμε στο σημερινό βίντεο και όταν πάτε και εσείς να οδηγήσετε τώρα τις πρώτες μέρες, αναγκαστικά θα οδηγήσετε στο Track A, που είναι αυτό εδώ, και εκεί που είναι κομμένος ο χάρτης δεν προχωράει η υπόλοιπη πίστα. Όπως βλέπετε εδώ ζεσταίνουμε τα λάστιχα. Είπα σε κάποια τα παιδιά αν θέλουν να προχωρήσουν μπροστά, γιατί ήταν όλη η ομάδα μαζί και θέλαν να παίξουν, μου είπαν όχι. Και θα σας μιλήσω τώρα λίγο για το layout της πίστας αυτής και στη συνέχεια λίγο για τα kart. Όπως βλέπετε εδώ είναι που στρίβουμε δεξιά που κόβεται η πίστα που σας είπα στην προηγούμενο κομμάτι και έχει γίνει η κίνηση χωρίς κάποιο νόημα, απλά είδα ότι ξεκίνησαν να απομακρύνονται και αναγκαστικά πάμε να τα βγάζει. Έχουμε μια αντιφορική δεξιά στροφή η οποία είναι πατημένη και έχετε ακόμα μια δεξιά πατημένη στροφή, αλλά αυτή τη φορά κατηφορική είναι λίγο τρίκη, αν δεν σε πιο γρήγορα kart, και ερχόμαστε σε αυτή και τα δεξιά κατηφορική ξανά με εξωτερική κλίση. Οπότε το kart σε τραβάει και σε διώχνει. Μόλις σε μια κουμπί αριστερή είναι το πρώτο apex και το δεύτερο apex και ανοίγουμε. Μετά έχουμε ένα μικρό εσάκι το οποίο με λίγη προσπάθεια μπορείς να πας flat, ενώ το πήγα στο flat, και μετά μια δεξιά που καίει ξανά, η οποία καταλήγει στην αριστερή πριν τον τερματισμό του γύρου. Και είναι ξανά δεξιά εδώ και δεν το starting grid, όπου και τελειώνει ο γύρος μας. Δεν είναι πολύ μεγάλη πίστα, δεν είναι πολύ γρήγορο. Είναι πολύ γρήγορο βασικά σαν layout, να το κάνεις γρήγορα και θέλει λίγη προσοχή στα φρένα. Λοιπόν, αυτό είναι το layout. Θα μιλήσω τώρα λίγο για τα kart. Για αυτούς που δεν ξέρω, είναι 270 κυβικά τετράχρονα και αυτό φαίνεται δυστυχώς ότι είναι σαν kart, δεν είναι τα πιο γρήγορα, αλλά είναι εφικτά να το οδηγήσουν όλοι. Δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη προσπάθεια και έχουν και ένα καλό, έχουν φρένα στο πίσω μέρος, ανάβουν λαμπάκια για να πατάει φρένο ο οδηγός και είναι πολύ βοηθητικό για κάποιον που δεν ξέρει να οδηγήσει kart και να έχει λίγο παραπάνω τον νου του, προσέχεις λίγο παραπάνω δηλαδή. Αυτά για τα kart, είναι ολοκαίρια, εντάξει, προφανώς. Θα μιλήσω λίγο για την πίστα. Είχε μερικά πράγματα που δεν μου αρέσαν δυστυχώς, αλλά είχε και ακόμα παραπάνω πράγματα που μου αρέσαν. Αυτά που δεν μου αρέσαν ήταν ότι η εξωτερική γραμμή της πίστας δεν είχε καθόλου κρατήματα. Γενικά όλη η πίστα δεν είχε κρατήματα προς το παρόν. Είναι καινούργιο, το αντιλαμβάνομαι. Απλά ενημερώνω αν κάποιος θα πάει να οδηγήσει τώρα, δεν θα του αρέσει τόσο πολύ. Το κράτημα δεν ήταν όσο θα ήθελες να ήταν, ενώ χόρευε λίγο το kart πάνω στην πίστα. Αυτό είναι το ένα πράγμα για την πίστα. Το άλλο, δεν έχει κάποιο barrier, δεν έχει κάποιο λάστιχο, ξέρω εγώ, γύρω-γύρω για να σε σταματήσει. Οπότε αν φύγεις από μια στροφή ευθεία θα καταλήξεις στην επόμενη στροφή. Τώρα όχι γιατί είναι κλειστή η υπόλοιπη πίστα, αλλά έχει στροφές που αν φύγεις ευθεία θα καταλήξεις στην επόμενη στροφή. Αυτό το θεωρώ λίγο επικίνδυνο, γιατί στο χώμα το kart ούτε στρίβει ούτε σταματάει και μπορεί να το ελέγξεις. Πιστεύω θα το διευθετήσουν τα παιδιά στην πίστα. Εν τω μεταξύ, εξυπηρέτηση φανταστική. Πρόθυμη πολύ η κοπέλα μου ήταν στο ταμείο και τα παιδιά που μας βάλουν στα kart και εξήγησαν τους κανόνες κτλ. Μπράβο στα παιδιά, πολύ ωραία δουλειά. Εδώ ξεκινάμε να μας προσπερνάνε τα kart τα υπόλοιπα λόγω και βάρους γύρω στα 80 κιλά. Τα παιδιά είναι όλοι σε φόρμα τώρα, τρέχουν με τα αγωνιστικά τους, οπότε είχα ένα μικρό disadvantage. Αλλά γενικά και τα παιδιά ξέραν και την πίστα μου πρώτη φορά μπαίνουν εδώ. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία, πολύ διαφορετική πίστα από το σπορτοδί, πολύ τεχνική, κατηφόρα συνέχεια, πρέπει να έχεις φρένα και
θέλει τεχνικότητα, είναι τεχνική πίστα πολύ. Ακόμα ένα κάτι λίγο ίσως αρνητικό, το kart δεν θεωρώ ότι είναι τα ελαστικά τουλάχιστον του kart, θεωρώ ότι μπορούν να έχουν και καλύτερα ίσως στο μέλλον, δεν ξέρω γιατί είναι αρχή, απλά θεωρώ ότι θα μπορούσε να έχει το καλύτερα. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε με το γύρο. Εδώ κάπου ξεκίνησε πάλι με έναν οδηγό της GSR, σιγά σιγά παλεύαμε και αυτό μας κόστησε το να χαθούμε από το pack μπροστά. Θα δείτε στη συνέχεια τι εννοώ. Ήταν μεγάλη διαφορά το kart μας με τα μπροστά, από βλέπετε ανοίγαν πάρα πολύ, αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι. Δεν έχει γίνει κάποια ιδιαίτερη κίνηση ή από μένα ή από το παιδί μπροστά για προσπέραση ακόμα, γιατί όπως βλέπετε μεγάλη απόσταση δεν είχα και το pace για να τον προσπεράσω, ενώ χρειαζόμουν πολύ παραπάνω, πολύ πιο γρήγορο pace για να το φτάσω. Τον έπιανα όμως σε αυτή τη στροφή εδώ και στην επόμενη. Σε αυτές τις δύο στροφές τον έπιανα κατευθείαν και ξανανοίγαμε στα υπόλοιπα. Δεν ξέρω γιατί έτσι, αλλά μεγάλη διαφορά στα κάρτα. Βλέπετε να τον έπιασα τώρα, σιγά σιγά θα δείτε θα μου ανοίξει ξανά. Τι να κάνουμε. Πάντως για ένα άτομο που δεν έχει ξαναοδηγήσει κάρτα και θέλει πολύ να οδηγήσει, είναι μια φανταστική πίστα να πάει να οδηγήσει. Τα κάρτα είναι πάρα πολύ ασφαλές, έπαθα πλάκα με το φρένο τους. Είναι πολύ δυνατό φρένο, ενώ μπορεί να θέλει και προσοχή μέσα, ας πούμε. Δεν είναι ότι το πατάς φρένο και θα πιάσει τα φρένο. Πολύ απότομο, πολύ δυνατό, πολύ στοχευμένο φρένο. Και η αλήθεια αυτό με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Δεν το περίμενα από νοικιάρικα κάρτα να έχουν έτσι εντυπωσιακά φρένο. Εδώ είχα κουραστεί και ξεκίνησα να κάνω κίνηση με το σώμα μου να σπρώξω λίγο το κάρτα να προχωρήσει. Τον είχα πιάσει εδώ και ήμασταν πλάι για την επόμενη στροφή. Δεν έκανε εδώ κάποια κίνηση, του κάνει νόημα πάμε μαζί να φτάσουμε το pack που έδειξα κάπου εκεί στον άλλο να πάμε, αλλά βέβαια στη συνέχεια του είχε άλλα σχέδια, θα δείτε σε λίγο τι εννοώ. Έκανε συνεχώς κινήσεις για προσπέραση ενώ ήμασταν στο ίδιο pace. Εδώ τον άφησα, λέω δεν υπάρχει λόγο να μαλώνουμε, τουλάχιστον να τον βοηθήσω εγώ να φτάσουμε στους μπροστά, να μην παλεύουμε, αλλά στη συνέχεια δείτε ότι ο εγωισμός μου κέρδισε παρά αυτό που ήθελα να κάνω. Το pack σε αυτή τη φάση έχει ξεκινήσει να απομακρύνεται, είχαμε και πολλές επιλογές, οπότε απλά προχωρήσαμε και όσο πάει. Εδώ ένα κάρτ είχε πάθει βλάβη, ίσως μηχανική, ίσως κάτι δεν άρεσε στον οδηγό και ήθελα να αλλάξει κάρτ, δεν γνωρίζω ακριβώς, δεν ρώτησα. Αλλά όλα μια χαρά, πήγε ξανά ο οδηγός μετά στην πίστα, συνεχίσαμε να οδηγάμε. Και θα σας αφήσω να απολαύσετε λίγο τους υπόλοιπους γύρους μέχρι να γίνει κάτι συναρπαστικό. Κάπου εδώ ξεκινήσαμε περίπου να κοντεύουμε τους μπροστινούς, αλλά θα δείτε συνέχεια ότι όσο κοντεύαμε αυτοί άνοιγαν, οπότε ήταν μια καταστροφή. Και κάπου εδώ είδα το παραθυράκι για μια προσπέραση και μπήκα στο κενό. Αυτός όμως δεν είχε τα ίδια σχέδια και ξεκίνησε να σπρώχνει μπροστά έξω της πίστας. Δεν πειράζει, καλά έκανε άμυνα, ξαναείδα το κενό, ξαναμπήκα και πήγε μπροστά μας το κάρτ που σταμάτησε πριν, με είδε και έκανε άκρη και έκλεισε το παιδί από την άλλη πλευρά. Μπήκα και θα δείτε τώρα εδώ στα φρένα τι έκανε. Μπήκε, όπως βλέπετε η εξωτερική γραμμή δεν είχε καθόλου δεν είχα στρίψει το τιμόνι τελειώς, δεν έστριβε. Εδώ ήμουν στη γραμμή μου
έστριψε πάνω μου και έστριψε από πάνω μου. Και συνεχίσαμε κανονικά να οδηγάμε. Στο εσάκι ωραία το παράκανα λίγο με το κέρπ, αλλά ήθελα να βγω μπροστά και ξανακάνεται η ίδια κίνηση εδώ. Και περνάει και ο δεύτερος μαζί του, που ήταν η πιο σωστή κίνηση. Αν δεις κενό, μπαίνει ο πρώτος και ακολουθεί ο δεύτερος, ενώ είναι κανόνας, αυτό γίνεται συνήθως. Και προχωράμε σιγά σιγά. Όπως βλέπετε στην άλλη φορά, τα κάρτα έχουν περάσει αδιάφορα. Μου άνοιγαν 10 κάρτα απόσταση. Ήταν τραγικό. Κατάφερα να ξανέπαιρνα στις στροφές, αλλά πάλι δεν. Θα ήθελα λίγη παραπάνω δύναμη ίσως εγώ. Εννοείται έχω παίξει μερικά κομμάτια, ήταν πολύ βαρετό να βλέπατε όλο το 20 λεπτό session που ήμασταν μέσα. Ξεκίνησα να ξανακοντεύω στα παιδιά εδώ σιγά σιγά και μου ξανανοίγουν, ξανακοντεύουν και παίζουμε. Στη συνέχεια θα μας αφήσει να περάσουμε το παιδί μπροστά, ο πρώτος ας πούμε στο pack μας. Θα μας αφήσει να περάσουμε για κάποιο λόγο. Δεν το γνωρίζουμε, αλλά ευχαριστούμε. Ναι, συνεχίζουμε. Εδώ θα δείτε αυτό που έλεγα ότι δεν έχει creepy πίστα. Είμαι συνέχεια ανάποδα τιμόνια, ας πούμε. Ακόμα ένα πραγματάκι που ξέχασα να αναφέρω στην αρχή. Για όσους θα πάτε τώρα να οδηγήσετε, δεν έχουν μπει υποδέχτες και δεν χρονομετρείτε γύρισα. Βέβαια, αν θέλετε, κινητή τα παιδιά, θέλετε μπορώ να κρατήσετε το γύρο πριν ξεκινήσετε και σας λένε το γύρο σας στο τέλος να τελειώσετε. Απλά για ενημέρωση. Θα μπουν και αυτά σιγά σιγά, θα έρθουν και τα αγωνιστικά, τα CRG που θα έχουν εκεί η πίστα. Σιγά σιγά όλα θα φτιαχτούν, απλά εγώ βιαζόμουν να πω λόγω του ότι είναι διακοπές εδώ στη χώρα, οπότε ναι. Και εδώ μετά από 20 υπέροχα λεπτά φτάσαμε στον τελευταίο γύρο. Είμαστε πλάι με το παιδί και απλά απόλαυσα το γύρο μου εγώ. Ήταν μια ωραία εμπειρία. Θα ήθελα να τρέξω ένα 24ωρο αγώνα εδώ, μάλλον θα γίνει όταν είναι έτοιμος. Όταν είναι έτοιμη βασικά η πίστα για 24 ώρους και θα ήθελα πολύ να τρέξω με το αγωνιστικό μου. Ίσως μια μέρα καταφέρω να φέρω και τα δύο, να τρέξω και με το αγωνιστικό μου και να τρέξω και ένα 24ωρο με τα νοικιάρικα, τα 390 κυβικά. Αυτό είναι το βίντεο, εύχομαι να σας άρεσε, εύχομαι να βοήθησα σε κάποιον που ήθελε να έρθει στην πίστα, ίσως να του έδωσα μια ιδέα για το πώς είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα follow και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο ίσως στην Κύπρο.